Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Σήμερα βρισκόμαστε στο Σύνταγμα και θα ρωτήσουμε τον κόσμο για το τι γνώμη έχει για το AI, το πού το χρησιμοποιούμε στη μέρα του και πώς θα εξελιχθεί η πορεία του, το πω αλλιώς. Και ξεκινάμε. Let's go! Είσαι ο Πανόλης. Είσαι η Χριστίνα. Έχουμε εδώ τον Σωτήρη. Τι γνώμη έχετε για την εξέλιξη του AI τα επόμενα χρόνια? Λοιπόν, η γνώμη μου για το AI είναι ότι μπορεί να σώσει κάποιες καταστάσεις, αλλά πιστεύω ότι φέρνει λίγο το πλανήτη προς το κακό, διότι μας δίνει την εύκολη λύση, χωρίς να σκεφτούμε δηλαδή. Άρα δηλαδή στην ουσία σου δίνει την τροφή σου αμάσιδη, να το πω αλλιώς. Αυτό ακριβώς. Γενικά πιστεύω ότι θα πάρει αρκετές δουλειές, ωστόσο δεν πιστεύω ότι θα την αντικαταστήσει όλες τις θέσεις εργασίας. Τι δουλειά κάνεις, αν σπουδάζεις και αν τι? Δεν δουλεύω, ούτε σπουδάζω, αλλά πάμε για Πανελλήνιες, δυνατά. Ωραίος, τι σκέφτεσαι? Υγείας. Ω, Γιατρός, φαρμακοποιός, έτσι. Δυνατός ο παίκτης, μ' αρέσεις. Είσαι ο Κωνσταντίνος. Θα πιστεύω δεν θα την επηρεάσει, γιατί το AI δεν είναι τόσο εξελιγμένο για να μας πάρει τις δουλειές στην ουσία. Αυτή είναι η γνώμη μου. Άμα πιστεύει κανείς κάτι άλλο, από μένα κομπλέ, δεν έχω θέμα. Το καταλαβαίνω. Είσαι ο Δούκας. Είναι ένα εργαλείο. Δηλαδή, άτομα που ξέρουν να χειρίζονται την τεχνολογία πολύ καλά μπορεί να τους βοηθήσει και να πάει σε κάποιους τομείς έξτρα. Και επίσης μπορεί να δημιουργηθούν νέες δουλειές. Κάθε φορά που έρχεται κάτι καινούριο. So, we are here with Katerina. Marisol. What do you do for a living? I am a customer service. Customer service. And I'm nail technique. you are what? Nails technician. Nails technician. AI help us in our daily life with all our question we need. We can have like our information in a second. So that's very interesting and that's very helpful. Sometimes some people lose their job because of the AI. Προσωπικά όχι. Αυτή που θέλω να κάνω εγώ όχι. Τι θες να κάνεις? Θέλω να γίνω έγκαρος πιλότος μαχητικών. Μαχητής, ωραίος, μ' αρέσει, υπτάμενος. Δικηγόρος εγώ θέλω να γίνω, μακάρι, αλλά δεν ξέρω, νομίζω όχι. Τι? Μηχανικός, δεν νομίζω να επηρεάσει. Τι μηχανικός, γιατί είμαι συνάδελφος. Μαχητικών αεροσκαφών. Έχουμε εδώ τον Αλέξανδρο, είμαι performer, performer. κάνουμε την μπάλα κόλπα, ενώ freestyle, Ωραίος, χρόνια τώρα και εκεί πέρα ο φίλος μου, το μονόσικο, το challenge. ωραίο. Όχι, θεωρώ ότι αν είσαι πολύ καλός σε αυτό που κάνεις, δεν επηρεάζει. Δηλαδή, θεωρώ δεν μπορεί να πάρει τη θέση σου ένα AI. Ναι, ισχύει αυτό, η αλήθεια είναι. Ειδικά άμα είσαι και στον χώρο του freestyle, δεν μπορείς να στερείς αυτή τη δημιουργικότητα από κάποιον. Σωστός. Η επόμενη ερώτηση είναι: χρησιμοποιείς το AI μέσα στην ημέρα σου και αν ναι, πώς? Χρησιμοποιώ μόνο και μόνο αν θέλω να βγάλω πρόγραμμα γυμναστικής. Πρόγραμμα γυμναστικής. Δηλαδή, ξέρω εγώ, σου βγάλει το εξελόφυλλο να έχεις το. Μπορώ να πω και καλά, βγάλουμε και καλά ένα πρόγραμμα upper για το πάνω σώμα, να κάνω αυτά τα επαναλήψεις και μου το βγάζει. Βοηθάει όντως. Ναι. Έλα ρε. Αυτό δεν το περίμενα από την αλήθεια. Γενικά όχι. Ας πούμε το chat δεν το πολύ χρησιμοποιώ. Αλλά ας πούμε σε εργασίες που μπορεί να τύχει ή αν θέλω να κάνω κάτι γρήγορο search και δεν θέλω να μπω στο Google γιατί έχει πολλές πληροφορίες και αυτά. Ναι, το χρησιμοποιώ. Για πληροφορίες μπορεί να το αναζητώ. Ενώ παλιά, όταν έψαχνες στο Google, έπρεπε να ψάχνεις σε κάτι στο σελίδα να κάνεις. Το AI το βγάζει αυτό. Το μόνο κακό που έχει το AI είναι ότι μερικές φορές φαντάζεται πράγματα και δεν το κάνει. Πιο πολύ για τα μαθήματα. If I need to know something, I will ask. Ναι, στο σχολείο και αυτά και τα διαγωνίσματα, αλλά άμα είστε καθηγητές, όχι. Αρκετά κάνω όλες τις ασκήσεις των αγγλικών. Μπορεί να κάνει καλύτερους υπολογισμούς από τους ανθρώπους. Ναι, Οκ. ισχύει. Οπότε μπορεί να υπολογίσει μια πιο σωστή δόση, ώστε να μπορεί να μπει σε ένα φάρμακο, ώστε να μπορέσει, ας πούμε, να κάνει cure και άλλους ανθρώπους, έτσι. Πιστεύετε ότι το AI καταστρέφει τη δημιουργικότητα ή την ενισχύει? Και αν ναι, πώς? Και τα δύο. Άλλοι μπορεί να το χρησιμοποιήσουν, ξέρω εγώ, να του λέει γεια σου τι κάνεις και να μιλάει μαζί. Παλιά πιστεύω πως οι άνθρωποι ήταν πιο δημιουργικοί. Τώρα, καμιά φορά σε όλα τα προβλήματά τους μπορεί να είναι στο AI και να μην σκέφτονται καμιά φορά και τον εαυτό τους ή κάτι τέτοιο. Τώρα θα συνεχίσουν να παίρνουν και άλλες δουλειές. Όμως μπορούμε μέσα από το AI να υπάρχουν κάποιοι. Είναι ανάλογα το πώς χρησιμοποιείς. Ότι σου δίνει εύκολη τροφή, χωρίς να βάλεις στο μυαλό σου να σκεφτείς. Αυτό. Depends on the person that's using it. So you think the user makes the tool and not the tool the user? Exactly, yes. You can have benefit from it. Ελπίζουμε να μην πάει να το κάνει, αλλά δεν είναι δημιουργικότητα. Δεν έχω κάτι να πω. Τα είπα μόνο. Τα είπα όλα. Μπορεί σε κάποιες φάσεις να βοηθάει λίγο, αλλά θέλει και μέτρο. Άμα κάνεις όλα μερακή, δεν έχεις δικό σου δικιά σου δημιουργία.
Έχει κάτι απ' έξω από σένα. Έχετε δει βασικά ορισμένες εταιρείες που κάνουν καμπάνιες οι οποίες αντί να χρησιμοποιούν ανθρώπους, χρησιμοποιούν ξεκάθαρα το AI. Τι πιστεύετε γι' αυτό? Δεν μου αρέσει καθόλου. Γιατί πληρώνεσαι για να τίποτα, να μπει, ξέρω εγώ, ας πούμε, στο chat ή σε ανάλογες ιστοσελίδες και δεν έχεις αφιερώσει τον χρόνο που χρειάζεται. I think we should like keep our graphic design companies, marketing. It's better as a human being because after all we are humans. We are not robots. Some people lose their job because of it. So yeah, like the graphic design and like that, they lose their job because of AI. Θεωρώ ότι το κάνουν για πιο εύκολο χρήμα και ότι για πιο μεγάλη απόδοση. Να κόψουν τα περιττά έξω, να το πω αλλιώς. Ναι. Προφανώς το κάνουν γιατί είναι πιο εύκολο για εκείνους. Αντί να χρησιμοποιήσουν ανθρώπους, χρησιμοποιούν το AI γιατί δεν ξοδεύουν τόσα χρήματα. Αναλόγως, είναι αναλόγως και τι εταιρεία διαφημίζει. Πιστεύω το AI θα μπορούσε να είναι καλό για ορισμένες, αλλά όχι για όλες τις δουλειές, τις επιχειρήσεις κτλ. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να το κάνουν μόνοι τους, όχι με το AI. Λοιπόν, είναι τραγικό γιατί πόσοι άνθρωποι ψάχνουν δουλειές, δεν βρίσκουν δουλειές και αντί να πάρουν κάποιον άνθρωπο να κάνει έστω και φθηνά να έχει να φάει, βάζουν το AI ντροπή τους. Αυτού. Αυτό που είπε, χάνουν όλοι οι άνθρωποι τις δουλειές τους εξαιτίας του AI. Ναι, ισχύει, αυτό είναι μια πικρή αλήθεια. Βάλε το μεράκι σου για να φτιάξει τη διαφήμιση, όχι να βάζει μια τεχνητή νοημοσύνη να σου φτιάξει διαφήμιση. Δηλαδή τόσο πολύ βαριέσαι. Μια πικρή αλήθεια. Βρες κάτι να φτιάξει μόνο τη διαφήμιση. Δηλαδή, να πατήσει, ας πούμε, 2 πλήκτρα και να πει φτιάξε μια διαφήμιση για το τάδε. Και να στη φτιάχνει. Όχι, ρε φίλε, δεν είναι τόσο μαγιά αυτό, ας πούμε. Κατάλαβες. Δηλαδή. Είναι ως καστομάρα. Ακριβώς. Είναι βλακεία. Είναι βλακεία του ανθρώπινου εγκεφάλου που βαριέται. Δεν μου αρέσει τόσο η διαφημίση AI και ειδικά οι διαφημίσεις AI που είναι για άνω το 18 περιεχόμενο. Πώς να Ναι, ισχύει, καταλαβαίνω ότι εννοείς απόλυτα. σκρό και δεν μου αρέσει. Θα έπρεπε να υπάρχει ένας νόμος. Αυτό είναι αηδία, όντως. Γενικά, είτε για τζόγο είτε για άνω το 18 περιεχόμενο για ενηλίκους. Αυτό. Δεν πρέπει να υπάρχει κόφτης, να το πω αλλιώς. Το κόβει για τους 118. Γιατί να πάρω εσένα και εμένα για να δώσω πάρα πολλά λεφτά. Οπότε, ναι, οκ, τους καταλαβαίνω λίγο. Είναι μια πικρή αλήθεια αυτή. Η τελευταία ερώτηση είναι: ποιο είναι το τελευταίο πράγμα που κοίταξε στο ChatGPT? Ωραία, μπράβο. Κοίταξα αν είναι καλά στον πόρο και έχει κόσμο το καλοκαίρι να κάνω το μονόζυγο. Α, θα κάνεις τον πόρο μονόζυγο. Γι' αυτό λέω και καλά. Ποιες μέρες είναι καλά που μαζεύει κόσμο, συγκοινωνίες, αυτά όλα. Και μου τα βγάλε. Α, ωραίο. That narrows it down a lot που λένε. Ήταν για να με βοηθήσει σε μια εργασία να την τελειώσω, να το φτιάξω λίγο καλύτερα. Αυτό. Δεν είναι ότι το χρησιμοποίησα για να φτιάξω εικόνα, βίντεο, κάτι. Ποια είναι escape room? Εγώ έψαξα τι σημαίνει λέξη τραφικαντέ, γιατί από το τραγούδι του τέτοιου και δεν ήξερα και μου ήρθε στο μυαλό τι σημαίνει και το ρωτάω. Πες τη ζέστη μέσα στο κρύο. Τραφικαντέ. Για μια έκθεση έφηβη και ελπίδα. Το κομμάτι του το κέλ που λέει ChatGPT είδα. Τίποτα. Ωραίο. αλλά θέλω να πω πάνω σε αυτό ότι ο καινούριος δίσκος του το κέλ είναι πολύ ωραίος. Δεν τον έχω ακούσει, αλλά πρέπει να το τσεκάρω, η αλήθεια είναι. Κυρίως το χρησιμοποιώ για λίγη ορθογραφία, αλλά αυτό που θυμάμαι πολύ καλό είναι ότι έψαξα να μάθω για ένα οικογενειακό μου δέντρο. Πες μου, είχε βγάλει ένα πρόβλημα στο Instagram για το follow back, γιατί δεν μπορούσα να κάνω follow back. Όχι. Ρώτησα το AI τι συμβαίνει και δεν μπορώ να. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ το κάνω. Τεχνικά προβλήματα εμφανίζονται και τα chat, βοήθεια. Στο Instagram και στέλνω στο ChatGPT, ξέρω εγώ, μπορείτε να με βοηθήσετε με αυτό, μπορείτε να με βοηθήσετε τέλος πάντων, γιατί δεν μπορώ να κάνω follow back και μου έδωσε κάποιες οδηγίες που έκανα και στην τελική έφτιαξε το Instagram και μπορούσα να κάνω follow. Εν τέλει έκανες τη δουλειά σου, να το πω αλλιώς. Ναι, τη δουλειά μου την έκανα με το AI. Εγώ σίγουρα τη δουλειά μου την έκανα και πάντα την κάνω τη δουλειά μου με το AI. Είσαι ωραίος. Η τελευταία φορά που έψαξα στο ChatGPT ήταν για κάτι για το Instagram μου, για κανάλι επικοινωνίας. Α, τεχνικό ζήτημα δηλαδή. Τεχνικό, μπράβο, ναι, δεν μου είχαν λέξει. Δεν θυμάμαι. Καθόλου δεν Τελευταίο που θυμάσαι. Έχω πολύ καιρό να το χρησιμοποιήσω. Νομίζω για μαθήματα. Για ένα πρόβλημα που είχα μαλώσει με τους φίλους μου. Ω, είναι και ψυχολόγος στο chat. Γενικά βοήθησε ο φίλος chat. Ναι, κάπως. It was about food actually. Food. Yes. It was about I was preparing a dish. So it helped me with it. What were you making? Tabouleh, if you know it. Ah, tabbouleh. Of course I do. I love tabbouleh. It's Lebanese. It's very good, yes. Lemon, we have that. Oatmeal, Tomato, tomatoes, Exactly. parsley. Να μάθω από πού κατάγομαι και να μάθω ψυχία πώς μπορώ να. Α, τις ρίζες σου ξέρω εγώ. Ναι. Ωραίο.
Και απλώς έψασα λίγο και με βάση τη γραφειοκρατία βρήκα έναν προπαππού μου που έχει ένα διπλό επίθετο ενδιαφέρον που λέγεται Γιώτης Γιώτας. Γιώτης Γιώτας. Αυτό το ακούω πρώτη φορά. Παναγιώτης Παναγιώτου, μήπως ήταν Κύπριος? Όχι. Okay. Yes. I remember correctly. What about you? I was searching about the zip line because we are going. Zipline. Oh, we have a daredevil here. We are going to the park Oh, now. daredevils! Yeah. Be careful. Είσαι ωραίος. Μ' αρέσει πάρα πολύ, Αλέξανδρε. Πάρα πολύ. Ευχαριστώ για τη συνέντευξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτή ήταν η Χριστίνα. Από εδώ ήταν ο Μανώλης και εύχομαι να σε ξαναδώ, φιλαράκο. Ευχαριστώ. Είσαι φοβερός. Ευχαριστώ. Thank you, girls. You were the best. Είσαι ωραίος παιχταρά, χάρηκα πάρα πολύ. Είσαι ωραίος πάντως. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Δούκα μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι ωραίος. Να είσαι καλά, γόρνα μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Ήσασταν φοβεροί. Και σας εύχομαι μια καλή συνέχεια. Γεια σας. Χαιρετώ. Ωραία, λοιπόν. Αυτά είχα να πω για σήμερα για το AI. Ο κόσμος απάντησε να αποκρίθηκε πάρα πολύ θετικά. Η αλήθεια είναι ότι κάποιες απαντήσεις μου άρεσαν πάρα πολύ. Οπότε θα τα πούμε στο επόμενο. Είμαι ο Μάρης Νίκος. Πίσω από την κάμερα είναι ο Γιάννης και ο Αντώνης. Και εύχομαι να έχετε μια ωραία βραδιά και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.